Ξέρεις ποιος είναι ο πιο τρομακτικός ήχος στον κόσμο? Δεν είναι οι φωνές, δεν είναι οι καυγάδες, δεν είναι καν η ειδήσεις στην τηλεόραση. Είναι η σιωπή που μένει πίσω όταν κλείνει η πόρτα. Όταν το τελευταίο παιδί φεύγει από το σπίτι, παίρνοντας μαζί του τις φωνές, το χάος στην κουζίνα και την ταυτότητά σου. Για 20 χρόνια, μπορεί και παραπάνω για κάποιες μαμάδες, το όνομά σου ήταν μαμά. Κάθε σου σκέψη, κάθε σου κίνηση, κάθε σου ευρώ ήταν όλα για εκείνα τα παιδιά. Και τώρα κάθεσαι σε ένα πεντακάθαρο σπίτι και αναρωτιέσαι. Ποια είναι αυτή η γυναίκα? Την ξέρω. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για το πώς θα στρώσεις το κρεβάτι του παιδιού σου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να ξαναστρώσεις την ίδια σου τη ζωή. Γιατί το σύνδρομο της άδειας φωλιάς δεν είναι το τέλος σου. Είναι η αρχή για να ξαναβρεις τον εαυτό σου για το ποια ήσουν εσύ πριν από τα παιδιά σου. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Φυσικά δεν θα σου μιλήσω σαν ψυχολόγος, θα σου μιλήσω σαν γυναίκα που ζει το ίδιο πράγμα. Για πολλά χρόνια η καθημερινότητά σου γινούσε γύρω από το να είναι καλά τα παιδιά. Φαγητό, δραστηριότητες, ραντεβού στο γιατρό. Υπήρχαν μέρες που ξεχνούσες να φας, αλλά θυμόσουν τι ώρα είχε να πάει στο μπάσκετ. Και ανάμεσα σε όλα αυτά, χάθηκες λίγο. Έχασες τον εαυτό σου. Για χρόνια ολόκληρα ήσουν σε λειτουργία να προλάβω. Να προλάβω να πάω στη δουλειά, να προλάβω να πάω το παιδί στο σχολείο, να προλάβω να το πάω στο φροντιστήριο, να πάω στο σούπερ μάρκετ. Γενικά ήσουν στο τρέξιμο να προλάβεις. Και πάντα έλεγες, ή σίγουρα αν το περνάς τώρα λες, ότι κάποια στιγμή τα παιδιά θα φύγουν και θα βρω το χρόνο για τον εαυτό μου. Κανείς όμως τελικά δεν σου λέει πώς μοιάζει αυτός ο χρόνος για τον εαυτό σου μετά τα παιδιά. Και μετά έρχεται αυτή η στιγμή. Το παιδί φεύγει για σπουδές, φεύγει γιατί παντρεύεται, φεύγει γιατί πάει μετανάστη σε άλλη χώρα και εσύ βρίσκεσαι πίσω από μία πόρτα που έχει κλείσει και για λίγο ο χρόνος παγώνει. Ό,τι θεωρούσες αυτονόητο έχει σταματήσει. Δεν ακούς τις πόρτες να ανοιγοκλίνουν και να χτυπάνε, δεν υπάρχουν πιάτα στον νεροχύτη να σε εκνευρίζουν, δεν ακούς δυνατή μουσική από το δωμάτιο. Δεν ακούς φωνές, μαμά που είναι αυτό, μαμά μου που είναι στο άσπρο μου μπλουζάκι, μαμά που είναι το τζιν μου, μαμά που είναι τα αγαπημένα μου παπούτσια. Τίποτα, ένα κενό. Έχεις ησυχία. Πολύ ησυχία. Και τότε καταλαβαίνεις κάτι που κανείς δεν σου είχε πει. Ότι μαζί με το παιδί σου που έφυγε, έφυγε και ένα κομμάτι της ταυτότητάς σου. Γιατί τόσα χρόνια ήσουν η μαμά στην πράξη, όχι μόνο στον τίτλο. Τα νεύρα σου, η κούρασή σου, οι χαρές σου ήταν όλα συνδεδεμένα γύρω από αυτό το ρόλο της μαμάς. Και τώρα πρέπει να απαντήσεις σε μια ερώτηση. Ποια είμαι εγώ χωρίς αυτό το ρόλο? Φυσικά δεν σημαίνει ότι δεν είσαι πια μάνα, αλλά η καθημερινή φροντίδα 24 ώρες το 24ωρο απλά έχει τελειώσει. Και μένει αυτό το κενό. Το σπίτι φαίνεται πιο μεγάλο, η διάρκεια της ημέρας επίσης πιο μεγάλη και οι Κυριακές βαριές και βαρετές. Μοιάζει σαν να κλείνει ένα βιβλίο που διάβαζες για πάρα πολλά χρόνια και τώρα δεν ξέρεις ποιο πρέπει να ανοίξεις. Κανείς δεν σε προετοιμάσει για αυτή την αντίθεση. Την ίδια στιγμή που χαίρεσαι για το παιδί σου γιατί προχωράει και πάει παρακάτω, την ίδια στιγμή πονάς γιατί πιστεύεις ότι σε αφήνει πίσω. Και μετά νιώθεις τύψεις. Γιατί σκέφτεσαι έτσι. Και λες, μα καλά, εγώ τώρα τι κάνω, δεν θα έπρεπε να χαίρομαι, γιατί δεν χαίρομαι. Και μετά βρίσκεσαι παγιδευμένη, ανάμεσα στη χαρά, στη στεναχώρια και στην ενοχή. Θέλω να σου πω ένα πράγμα. Αν το ζεις αυτό, είναι ok. Είναι ok να νιώθεις χαρά, είναι ok να νιώθεις λύπη, είναι ok να νιώθεις μοναξιά, είναι ok να έχεις τις ενοχές σου. Είναι ok να σε πιάνει κλάμα μέσα σε ένα άδειο δωμάτιο. Μπορεί να μπαίνεις μέσα στο δωμάτιο και να κοιτάς το άδειο κρεβάτι, τα ράφια, το γραφείο και να σε πιάνει ένα σφίξιμο στην καρδιά. Αλλά αυτό δεν σε κάνει κολλημένη μάνα. Σε κάνει έναν άνθρωπο που αγάπησε βαθιά, πολύ βαθιά. Υπάρχει όμως και μια άλλη πλευρά, πιο σκληρή. Όταν φεύγουν τα παιδιά, δεν μπορείς να συνεχίσεις να κρύβεσαι πίσω από το ρόλο της μαμάς. Δεν μπορείς να λες ότι δεν προλαβαίνω, έχω τα παιδιά μου, δεν προλαβαίνω να κοιτάξω τη ζωή μου. Τώρα πια προλαβαίνεις. Και αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι που τρομάζει. Τώρα οι ερωτήσεις αλλάζουν. Τι θέλω για τον εαυτό μου, τι θέλω για τα επόμενα 10-20 χρόνια, πώς θέλω να είναι η καθημερινότητά μου, πού θέλω να ζω, με ποιους θέλω να κάνω παρέα, θέλω αυτή τη δουλειά, θέλω αυτή τη σχέση, θέλω αυτή τη ζωή που έχω τώρα. Αν δεν είμαι μόνο μαμά, τι άλλο είμαι? Κάπου εδώ, σε αυτό το σημείο, πολλές μαμάδες νιώθουν ότι περνάνε μία κρίση.
μία ήσυχη μικρή κρίση. Βουβό πόνο, βουβή στεναχώρια και δεν ξέρουν αυτό που νιώθουν αν είναι αυτό που θα έπρεπε να νιώθουν. Είναι αυτό το συναίσθημα που τελείωσε το κεφάλαιο και τώρα πια πρέπει να ξεκινήσεις και να γράψεις το καινούριο. Και δεν έχεις οδηγίες, δεν ξέρεις τι είναι σωστό και τι λάθος. Ίσως να πιάνεις τον εαυτό σου να ζηλεύει και λίγο. Βλέπεις το παιδί σου έχει μπροστά όλη τη ζωή, σπουδές, εμπειρίες, ταξίδια και εσύ για τον εαυτό σου σκέφτεσαι ότι τελείωσε η ζωή σου. Νιώθεις ότι το ενδιαφέρον κομμάτι της ζωής σου είναι πίσω. Και αναρωτιέσαι και λες και τι, τώρα τι θα περιμένω να γίνω γιαγιά. Θα σου πω κάτι που κι εγώ άρχισα να το καταλάβω. Δεν τελειώνει η ζωή σου ούτε η ιστορία σου. Απλά πρέπει να ξεκινήσεις να γράψεις μια καινούρια. Μπορεί να μην έχεις στο σπίτι σου μικρά ποδαράκια να τρέχουν παντού, αλλά έχεις κάτι άλλο που δεν είχες σίγουρα πριν 20 χρόνια. Έχεις αντοχή, έχεις εμπειρία και πάνω απ' όλα το δικαίωμα να αρχίσεις να ζεις τη ζωή που πάντα ήθελες. Τώρα ξέρεις πια συνειδητά τι θέλεις, τι δεν θέλεις, τι σε πειράζει, τι σε ενοχλεί, τι φοβάσαι. Τα ξέρεις όλα αυτά για τον εαυτό σου. Και τώρα θέλω να σου πω τι έμαθα μέσα από αυτό το άδειο σπίτι. Δεν είσαι περιττή επειδή δεν σε χρειάζονται άλλο πια όπως πριν. Όταν το παιδί σου αρχίζει και στέκεται στα πόδια του, δεν είσαι πια ο φροντιστής, αλλά είσαι το στήριγμα. Δεν σε χρειάζεται πια για τα πάντα, αλλά χρειάζεται να είσαι καλά. Να ζεις τη δική σου ζωή και όχι μέσα από τη δική του. Δεν είσαι περιττή, είσαι το background, η βάση, το σημείο αναφοράς του. Εκεί που θα γυρίσει όταν θα δυσκολευτεί. Εκεί που θα πάρει τηλέφωνο όταν θα χαρεί. Και αυτός είναι ένας ρόλος που δεν τελειώνει. Απλά γίνεται πιο ήσυχος. Το δεύτερο μάθημα που πήρα είναι ότι αν δεν φτιάξεις τη δική σου ζωή, κανείς δεν θα στη φτιάξει. Τώρα που το σπίτι άδειασε, έρχεται η πιο δύσκολη αλήθεια. Έρχεται μια δύσκολη απόφαση. Πρέπει να αποφασίσεις τι θα κάνεις με τη ζωή που σου μένει, που έχεις μπροστά σου. Γιατί αν δεν αποφασίσεις κάτι, απλά η ζωή θα περάσει. Έτσι και χωρίς καμία ουσία. Δεν χρειάζεται φυσικά να ξεκινήσεις μεγάλα, μπορείς να ξεκινήσεις με μικρά πράγματα. Λίγο-λίγο, με πράγματα που σε ενδιαφέρουν, με πράγματα που πάντα ήθελες να κάνεις. Να ρωτήσεις τον εαυτό σου, αν δεν είχα κάποιον να φροντίζω σήμερα, τι θα ήθελα να κάνω, πού θα ήθελα να πάω, τι θα ήθελα να ξεκινήσω. Ποιες είναι οι επιθυμίες μου και τα όνειρα. Δεν είναι εγωιστικό, είναι απαραίτητο, γιατί ένα σπίτι με μια γυναίκα που δεν ζει τη ζωή της, δεν είναι δώρο ούτε για τον εαυτό της, αλλά ούτε και για τα παιδιά της. Μάθημα τρίτο. Δεν είσαι μόνο μαμά και αυτό δεν είναι εγωιστικό. Για χρόνια ο κόσμος σε ήξερε σαν τη μαμά του τάδε. Πολλές φορές και εσύ η ίδια συστηνώσουνα. Είμαι η μαμά της τάδε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είσαι πια μια ολόκληρη γυναίκα, με φόβους, επιθυμίες και αυτά δεν χωράνε σε μια λέξη μόνο, τη λέξη μαμά. Το να αρχίσεις να ξαναχτίσεις τη ζωή σου, το σώμα σου, τα χρήματά σου, την καριέρα σου, τη σχέση σου, δεν είναι ντροπή. Είναι παράδειγμα για τα παιδιά σου. Του δείχνεις τι σημαίνει να μεγαλώνεις και να αρχίσεις να ζεις, όχι απλά να υπάρχεις. Και θέλω να τελειώσω με αυτό. Αν σε αυτή τη φάση της ζωής σου το σπίτι σου άδειασε και μέσα σου έχει αδειάσει όλη η ψυχή σου, θέλω να ξέρεις ότι δεν είσαι μόνη. Γράψε μου μία λέξη κάτω στα σχόλια, μόνο μία λέξη και πες μου πώς νιώθεις. Αν τα παιδιά σου έχουν φύγει ή πρόκειται να φύγουν. Όχι φυσικά για να τα λύσουμε όλα, αλλά για να δούμε πόσες γυναίκες είμαστε. Πόσες γυναίκες είμαστε που έχουμε το ίδιο θέμα και για να δούμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Αυτό βοηθάει. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά.